Σόρεν Κίρκεγκαρ επισκέπτεται το Βερολίνο τέλη Μαΐου του 1843, έχοντας γιορτάσει πριν από μερικές εβδομάδες τα 30 του γενέθλια. Μερικούς μήνες νωρίτερα έχει κυκλοφορήσει το αριστούργημά του, «Είτε», το οποίο έγραψε κατά το μεγαλύτερο μέρος όταν έμεινε για πρώτη φορά στο Βερολίνο το χειμώνα του 1841. Τον Οκτώβριο εκείνης της χρονιάς είχε χωρίσει τη μνηστή του, Ρεγκίνε Όλσεν, για την οποία γνωρίζει τώρα, πρωτού αναχωρήσει εκ νέου για το Βερολίνο, πως αραβωνιάστηκε με τον Γιόχαν Φρέντρικ Σλέγγελ λίγο μετά την κυκλοφορία του «Είτε». Αυτή τη φορά, στις αποσκευές του, ο συντετριμμένος Κίρκεγκαρ έχει το χειρόγραφο της επανάληψης. Στο έργο αυτό, ένας νέος άντρας ταξιδεύει για δεύτερη φορά στο Βερολίνο, έχοντας διαλύσει τον αραβώνα του. Μένει ξανά, όπως ο Κίρκεγκαρ, στο ίδιο διαμέρισμα, στην κεντρική πλατεία Gendarmenmarkt. Τρώει καθημερινά στο ίδιο εστιατόριο και ακολουθεί τη ρουτίνα που είχε θετήσει κατά την προηγούμενη διαμονή. Παρά τα αυτά, όλα μοιάζουν διαφορετικά. Όχι επειδή η πόλη έχει αλλάξει, αλλά επειδή ο ίδιος είναι πλέον ένας άλλος. Κλονισμένος από τις αμφιβολίες ως προς την επιλογή του να χωρίσει, αδυνατεί να επαναλάβει το παρελθόν του. Ο Κίρκεγκαρ βασανίζεται από μια επιλογή που έκανε. Είχε δίκιο που χώρισε τη Ρεγκίνε Όλσεν, διότι πίστευε πως δεν μπορούσε συγχρόνως να αφοσιωθεί στη φιλοσοφία και στον έρωτα. Μπορούμε να είμαστε συγχρόνως πιστοί σε κάποιον και στον εαυτό μας. Το άχθος της επιλογής. Το άχθος της επιλογής ήταν διαφορετικό τον 19ο αιώνα. Τότε η ελευθερία επιλογής ήταν περιορισμένη. Το ποιον θα ερωτευτούμε καθοριζότανε από τη φυλή, από το φύλο, από την κοινωνική τάξη. Κάποιες επιλογές επιτρέπονταν και κάποιες επιλογές απαγορεύονταν. Σήμερα, στην εικονιστική συνθήκη, η ελευθερία επιλογής έχει μεγιστοποιηθεί. Αυτό όμως, παραδόξως, αποβαίνει σε βάρος της ελευθερίας μας και της αναζήτησης του έρωτα. Φανταστείτε το εξής. Φανταστείτε ότι βρίσκεστε στο κέντρο ενός λαβυρίνθου και γύρω-γύρω υπάρχουν πόρτες. Μία από αυτές τις πόρτες οδηγεί στην έξοδο. Όλες οι άλλες σας υποχρεώνουν να περιπλανάστε στο λαβυρίνθο. Καθώς στέκεστε λοιπόν στο κέντρο του λαβυρίνθου, η ελευθερία επιλογής είναι μέγιστη. Μπορείτε να επιλέξετε όποια πόρτα επιθυμείτε. Αλλά είστε φυλακισμένοι. Καθώς αρχίζετε να ανοίγετε πόρτες και να περιπλανιέστε και να γυρίσετε πίσω, η ελευθερία επιλογής μικραίνει. Έως ότου κάποια στιγμή έχει απομείνει μόνο μία πόρτα. Η ελευθερία επιλογής μηδενίστηκε, αλλά είστε ελεύθεροι, γιατί αυτή η πόρτα σας οδηγεί προς τα έξω. Η ιδιαιτερότητα του έρωτα στην εικονιστική συνθήκη είναι ότι ενώ ανασένει από ελευθερία, η ελευθερία πια είναι τέτοια στην επιλογή των συντρόφων που καθίσταται ασφικτική. Μπορούμε να επιλέξουμε οποιονδήποτε. Μπορούμε να επιλέξουμε ανα πάσα στιγμή. Και κάθε φορά που επιλέγουμε, θέλουμε να πιστεύουμε ότι επιλέξαμε το καλύτερο δυνατό, το βέλτιστο. Δεν μπορούμε να δεχθούμε ότι επιλέξαμε κάτι λιγότερο από το βέλτιστο. Θέλουμε να εξαντλήσουμε όλες τις επιλογές στην απεραντοσύνη τους και να βρούμε την καλύτερη δυνατή. Έτσι μοιάζει η αναζήτηση του Θεού τον 19ο αιώνα να έχει αντικατασταθεί από την αναζήτηση του έρωτα. Ο έρωτας πια υπόσχεται μία λύτρωση. Υπόσχεται μία λύτρωση από το άχθος της ελευθερίας. Αναζητούμε τον έρωτα για να μην χρειάζεται πια να τον αναζητούμε. Για να ολοκληρωθούμε αφού τον βρούμε. Και συγχρόνως, ενώ στην εποχή του Κίρκεγκαρ ζητούσαμε το διαφορετικό, το ξένο, το άλλο, επειδή στη μικρή κοινωνία της Κοπενχάγης, αλλά και του Παρισίου και του Λονδίνου τον 19ο αιώνα, οι άνθρωποι λίγο έως πολύ έμοιαζαν μεταξύ τους, σήμερα που περιβαλλόμαστε από τη διαφορετικότητα, αναζητάμε την ομοιότητα. Αναζητούμε κάποιον με τον οποίο μπορούμε να μοιραστούμε τα ενδιαφέροντά μας.
Αναζητούμε κάποιον ο οποίος να έχει παρόμοιες πεποιθήσεις με εμάς. Αναζητούμε κάποιον ο οποίος θα μας συμπληρώσει. Και την ίδια στιγμή αναζητούμε κάποιον ο οποίος θα μας εξυψώσει. Αναζητούμε κάποιον ο οποίος θα μας βοηθήσει να υπερβούμε τον εαυτό μας. Αναζητούμε συγχρόνως τον εαυτό μας και εκείνον που θα μας επιτρέψει να ξεπεράσουμε τον εαυτό μας. Καθώς όμως ερωτευόμαστε και κάθε φορά που ερωτευόμαστε ο άλλος μας αποκαλύπτει διαφορετικές πτυχές του εαυτού, επιμένουμε να συνεχίζουμε την αναζήτηση για να εξερευνήσουμε νέες πτυχές του εαυτού. Και την ίδια στιγμή διατηρούμε την ελπίδα και την πίστη ότι θα βρεθεί εκείνος ο έρωτας που θα μας αποκαλύψει όλες τις πτυχές του εαυτού μας δια μιας. Δηλαδή ουσιαστικά ζητούμε το άπειρο. Ζητούμε το άπειρο συμπυκνωμένο σε ένα πρόσωπο το οποίο θα ολοκληρώσει τη δική μας απεραντοσύνη. Και καθώς δεν καταφέρνουμε να τιθασεύσουμε την απειρία των επιλογών που βρίσκονται στη διάθεσή μας, καθώς δεν καταφέρνουμε να φυλακίσουμε αυτό το άπειρο στο πρόσωπο κάποιου άλλου, αισθανόμαστε συντετριμμένοι, αισθανόμαστε αποτυχημένοι, αισθανόμαστε υπεύθυνοι για την περατότητά μας. Και προσπαθούμε, καταβάλλοντας επιπλέον προσπάθεια, ορθολογικά, χρησιμοποιώντας αλγορίθμους ή και την τεχνητή νοημοσύνη, όπως στη σειρά του Netflix Osmosis, όπου οι πρωταγωνιστές έχουν βρει μια μέθοδο που σου επιτρέπει με την εισαγωγή νανομπότ στον εγκέφαλο και την αποκρυπτογράφηση του ασυνειδήτου σου, να βρεις ακολούθως το έτερον σου ήμιση από μια τρομακτικά μεγάλη βάση δεδομένων. Προσπαθούμε λοιπόν να ολοκληρωθούμε χωρώντας μέσα μας ένα άπειρο, το άπειρο του άλλου, και την ίδια στιγμή αισθανόμαστε αποτυχημένοι επειδή δεν καταφέρουμε να το κάνουμε. Προσπαθούμε να λειτουργήσουμε αρθολογικά ακολούθως για να ελαχιστοποιήσουμε τον χρόνο, για να μεγιστοποιήσουμε τις πιθανότητες. Από τη μία πιστεύουμε στον έρωτα ως πάθος, στον έρωτα ως λύτρωση, από την άλλη κινούμαστε εργαλειακά, ορθολογικά. Ο έρωτας εκτιλήσεται σε μία αγορά. Ο καθένας από εμάς ανάγεται σε ένα σύνολο ιδιοτήτων, σε ένα σύνολο χαρακτηριστικών. Αποτελεί ένα πακέτο, όπως λέμε στην καθομιλουμένη. Και κάθε φορά που συναντούμε κάποιον, σημειώνουμε τα στοιχεία που διαθέτει, ούτως ώστε να δούμε αν αυτός ο κάποιος είναι η καλύτερη δυνατή επιλογή. Αλλά κάθε επιλογή που κάνουμε αποκλείει όλες τις υπόλοιπες. Κάθε επιλογή που κάνουμε μας φέρνει σε μια συνθήκη νέας αμφιβολίας. Είναι αυτός ο άνθρωπος που επέλεξα όντως ο καλύτερος? Φαίνεται ότι κάτι λείπει, κάπως. Μήπως υπάρχει κάτι καλύτερο εκεί έξω? Όταν επιλέγουμε περισσότερο ορθολογικά, μας λείπει το πάθος και η ένταση. Μερικές φορές ερωτευόμαστε κάποιον που ξέρουμε ότι δεν είναι ο κατάλληλος. Άλλες φορές ξέρουμε ότι κάποιος είναι ο κατάλληλος, αλλά δεν τον ερωτευόμαστε ή δεν τον ερωτευόμαστε αρκετά. Συνεχίζουμε την αναζήτηση. Και η αναζήτηση αρχίζει βαθμιαία να υποκαθιστά τον έρωτα. Δεν είμαστε πιστοί στον άλλον, είμαστε πιστοί στην αναζήτηση. Και ο χρόνος περνά. Εμείς περιπλανιόμαστε σε έναν σταθμό υπεραστικών λεωφορείων, όπου βλέπουμε ένα λεωφορείο να αναχωρεί για ένα παραθαλάσσιο χωριό, ένα άλλο λεωφορείο να αναχωρεί για μια ορεινή πόλη, ένα τρίτο λεωφορείο να αναχωρεί για μια μητρόπολη. Και καθώς προσπαθούμε να αποφασίσουμε σε ποιον από όλους αυτούς τους μαγικούς προορισμούς θέλουμε να πάμε, ο σταθμός κλείνει και δεν υπάρχουν πια λεωφορεία. Αλλά ακόμη και αυτοί που έχουν επιλέξει ένα λεωφορείο εξακολουθούν και νιώθουν μια αμφιθυμία. Εξακολουθούν ότι ίσως θα άξιζε να εξερευνήσουν έναν ακόμη προορισμό. Ίσως θα ήταν προτιμότερο να επιστρέψουν σε έναν προορισμό, σε έναν προορισμό του παρελθόντος. Όμως, στην εικονιστική συνθήκη, οι αναζητητές του έρωτα δεν έχουν παρελθόν. Γιατί το παρελθόν δεν παρήλθε. Δεν παρήλθε επειδή οι προηγούμενοι εραστές
Όσοι προσπαθήσαμε να ερωτευτούμε και δεν καταφέραμε να ερωτευτούμε, όσοι ερωτευτήκαμε δίχως ανταπόκριση, όσους ερωτευτήκαμε και απογοητευθήκαμε, εξακολουθούν και αποτελούν ιονί επιλογές. Μήπως μια δεύτερη ευκαιρία, μήπως μια επανάληψη, μήπως μια επιστροφή, μήπως αυτή τη φορά τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Δεν διαθέτουμε όμως ούτε μέλλον, γιατί το μέλλον δεν έρχεται ποτέ. Το μέλλον διαρκώς αναβάλλεται. Αναβάλλεται μέχρι να έρθει αυτός ο έρωτας με τον οποίο πραγματικά θα ξεκινήσει να μετρά ο χρόνος. Έτσι ο έρωτας είναι μια ουτοπία. Όπως η κομμουνιστική ουτοπία εγκαινιάζει την πραγματική ιστορία της ανθρωπότητας, έτσι και ο έρωτας που προσδοκούμε με τόση λαχτάρα είναι αυτός που θα εγκαινιάσει την πραγματική ιστορία του βίου μας. Δίχως παρελθόν και δίχως μέλλον, είμαστε ναυαγοί. Είμαστε ναυαγοί στο παρόν και περιτριγυριζόμαστε από έναν ωκεανό ανεξερεύνητων επιλογών και δυνατοτήτων, όπου παραμένουμε μόνοι. Δυνητικά μπορούμε να φανταστούμε τον εαυτό μας με οποιονδήποτε, αλλά στην καθημερινότητά μας παραμένουμε με τον εαυτό μας. Ο Κίρκεγκαρντ στο Βερολίνο έχει φέρει επίσης ένα δεύτερο χειρόγραφο με τίτλο «Φόβος και τρόμος», που θα εκδοθεί αφού επιστρέψει στην Κοπενχάγη στα τέλη του 1843. Εδώ, η υποκειμενική εμπειρία της πράξης είναι αυτή η οποία νοηματοδοτεί τόσο την τελευταία, όσο και τη δέσμευση στο απόλυτο. Παρά τη διάλυση του Αραβώνα, η δέσμευση του Κίρκεγκαρντ στον έρωτα για τη Ρεγκίνα, παραμένει απόλυτη. Έτσι ώστε η επανάληψη της απόφασης του χωρισμού στην Gendarmenmarkt, αλλά και συνολικά κατά τη διάρκεια του βίου του, ως αναβίωση της εσωτερικής σύγκρουσης, να νοηματοδοτείται διαρκώς από την αρχή, αποτελώντας συνθήκη πνευματικής τελείωσης. Όμως το φόβος και τρόμος αναφέρεται επίσης η ελπίδα να επιστρέψει η Ρεγκίνα σε αυτόν. Εις Μάτιν. Έως ότου στα μέσα Μαρτίου του 1855, ύστερα από 14 χρόνια σιωπής, στην ίδια πόλη εντωμεταξύ, η Ρεγκίνα θα τον χαιρετήσει σε έναν δρόμο, κοντά στο σπίτι του, λέγοντας «Ο Θεός να σας ευλογεί, να είστε καλά». Εκείνο το απόγευμα θα διασχίσει για πάντα με το σύζυγό του στον Ατλαντικό ωκεανό. Ο Κίρκεγκαρντ θα εισαχθεί στο νοσοκομείο λίγους μήνες αργότερα, τον Νοέμβριο του 1855, όπου θα καταλήξει αφήνοντας όλα του τα υπάρχοντα σε εκείνη. Ευχαριστώ πολύ. Μαγεύτηκα με τον Κίρκεγκαρντ και άλλος άρχισα να βγω. Αναρωτιόμουν το εξής. Ο έρωτας επιδέχεται ερμηνεία. Δηλαδή συμβαίνει ερήμην μας. Δεν μας ρωτάει καθόλου. Ο έρωτας είναι πάθος, δηλαδή μας συμβαίνει ερήμην μας, ωστόσο συγγενεύει με το λάθος κατά 1 γράμμα. Και συνήθως αποδεικνύεται το δεύτερο αυτό γράμμα μοιραίο. Σε αυτό το πλαίσιο, το να επιχειρούμε να αναστοχαζόμαστε τον έρωτα ή να τον ερμηνεύουμε, ενδεχομένως να είναι φρόνιμο. Πάντως, παραμένει ότι είναι ερήμην μας, δεν μας ρωτάει. Δηλαδή, μια ωραία μέρα, έχεις σηκώσει τα χέρια ψηλά και λες εδώ, είμαι ερωτευμένος. Και δεν έχεις καταλαβαίνεις καταρχάς και γιατί, τις περισσότερες φορές. Συμβαίνει ερήμην μας, Μάκη, αλλά την ίδια στιγμή τον διεκδικούμε. Διότι βρισκόμαστε σε μια κοινωνία όπου θέλουμε να αξιοποιούμε όλες μας τις επιλογές. Όπου προσδοκούμε και προσδοκώντας προεξοφλούμε. Τους έρωτες τους προβάλλουμε στο μυαλό μας, τους βιώνουμε παραστασιακά, τους επενδύουμε συναισθηματικά, αδυνατώντας όμως στο τέλος να τις υλοποιήσουμε στην πραγματικότητα. Προσπαθούμε να τις υλοποιήσουμε καταστρώντας ορθολογικά σχέδια. Χρησιμοποιούμε εφαρμογές στο κινητό μας. Βλέπε Tinder, χρησιμοποιούμε ιστοτόπους. Και την ίδια στιγμή πιστεύουμε σε αυτό που περιέγραψες, στο πάθος και στο ευνίδιο. Θέλουμε δηλαδή να εκβιάσουμε το τυχαίο, να το υποτάξουμε, να το προσαρμόσουμε για να επαληθεύσει τη φαντασίωση που έχουμε στο μυαλό μας. Λοιπόν, όσο άκουγα την ομιλία, θυμήθηκα ένα περιστατικό πριν από 1 μήνα περίπου, βγαίνοντας από το σπίτι μου, στο Κεφαλόσκαλο,
Ήταν ένα νεαρό παιδί που μιλούσε στο τηλέφωνο. Δεν με άκουσε καν και θα καταλάβετε το γιατί. Μιλούσε αρκετά έντονα, θέλω να πω με πάθος, όχι σε μια κοπέλα προφανώς, που της έλεγε «Μα μου είχες υποσχεθεί ότι θα είσαι ερωτευμένη για πάντα». Δεν με πήρε καν είδηση. Εγώ δεν ήθελα να τον ταράξω, αλλά δεν υπήρχε τρόπος να περάσω. Αφού της το είπε 2-3 φορές και τα λοιπά, λίγο τον ακούμπησα, πήγε στην άκρη και σκεφτόμουν ότι το μόνο πράγμα που μπορείς να υποσχεθείς είναι πράξεις, δεν μπορεί να υποσχεθείς συναισθήματα. Ποιος υπόσχεται συναισθήματα? Μάλλον δεν το κάνεις αρνητικά, το κάνουμε όλοι μέσα στη σύγχυση ότι μπορούμε να υποσχεθούμε συναισθήματα. Δεν ξέρω αν συμφωνείς αυτό. Ίσως ο έρωτας να είναι μια αδύνατη υπόσχεση, την οποία προσδοκούμε από τον άλλον. Από τη μία γνωρίζουμε ότι η υπόσχεση αυτή είναι αδύνατη, ακριβώς επειδή και εμείς δεν μπορούμε να την προσφέρουμε. Από την άλλη, και το να είμαστε μαζί χωρίς αυτή την υπόσχεση της αιωνιότητας είναι εξίσου αδύνατο. Και έτσι βρισκόμαστε σε μια, το έχω πει αρκετές φορές, αμοιβαία παρεξήγηση, που μετά από λίγο καιρό λύνεται, αλλά που ενίοτε οδηγεί στο θαύμα. Κάτσε, υπάρχει πιο ωραία παρεξήγηση από αυτή? Όχι. Είναι όμως παρεξήγηση. Τις περισσότερες φορές είναι όμως. Εγώ θέλω να είμαι διαρκώς παρεξηγημένος. Δεν υπάρχει πιο ωραία παρεξήγηση στη ζωή. Να φύγεις απαρεξήγητος δεν έχει νόημα. Όντως έτσι είναι, αλλά συγχρόνως θέλουμε να μας καταλαβαίνουν. Συγχρόνως λαχταρούμε να μοιραστούμε τον εαυτό μας. Οι εραστές δεν θέλουν να μοιραστούν μόνο το παρόν τους, την καθημερινότητά τους. Δεν θέλουν να μοιραστούν μόνο το μέλλον, να ζήσουν μαζί για πάντα, όπως λες. Θέλουν κάτι ίσως περισσότερο αδύνατο. Θέλουν να μοιραστούν και το παρελθόν. Γι' αυτό και πολλές φορές στην αρχή ενός έρωτα αρχίζουμε και αφηγούμαστε την παιδική μας ηλικία, την εφηβεία. Θέλουμε να συμπεριλάβουμε τον άλλον στην ιστορία πριν από αυτόν, να τον καταστήσουμε κοινωνό αυτής. Θέλουμε να συναντηθούμε προτού γνωριστούμε. Βέβαια, τώρα μία που το λες αυτό, αυτή η περιγραφή της παιδικής ηλικίας περιέχει διάφορα ψέματα. Δεν περιγράφουμε ειλικρινά ψέματα που μπορεί εμείς να τα έχουμε ενσωματώσει ως αλήθειες. Όλοι το έχουμε κάνει ως παιδιά, έτσι, επαναλαμβάνοντας με ένα ψέμα. Κάποια στιγμή δεν μπορούμε να το διαχωρίσουμε, αλλά και ψέματα επί τούτου για να γίνουμε εγωιτευτικοί. Δηλαδή ένα αφήγημα περιγράφουμε, κυρίως οι άντρες τώρα, για να το πούμε μεταξύ μας αυτό. Ναι, δεν θα έλεγα τόσο ότι είναι ψέμα, γιατί και οι ίδιοι πιστεύουμε σε αυτό. Θα έλεγα ότι είναι μια εξειδανικευμένη ανάμνηση. Είναι μια εξειδανικευμένη εκδοχή του παρελθόντος. Άλλωστε οι αναμνήσεις μας δεν είναι όπως τα υλικά αντικείμενα, όπως αυτό το βιβλίο, να παραμένουν αναλύωτα. Αν και αυτό το βιβλίο, άμα το ξεφυλίζει κανείς, κυτρινίζουν οι σελίδες, πάνε. Οι αναμνήσεις μας κάθε φορά φωτίζονται από το πού στεκόμαστε. Αν στέκομαι εδώ και σκέφτομαι τον εαυτό μου τώρα στα 48 μου, στα 25, τον βλέπω διαφορετικά από ότι αν σταθώ εδώ και εδώ τον εαυτό μου στα 25 από τα 65. Οι αναμνήσεις κάθε φορά καθορίζονται από το πού βρισκόμαστε. Το πού βρισκόμαστε σημαίνει από τις επιθυμίες, από τις βλέψεις, από τους φόβους που έχουμε στο εκάστοτε σημείο της ψυχικής μας γεωγραφίας. Γι' αυτό και δεν υπάρχει αντικειμενικότητα των αναμνήσεων. Η ανάμνηση, το αναμνήσκην, είναι ένα ερμηνευτικό εγχείρημα, το οποίο συντελείται έως τα τέλη του βίου. Αυτό είναι παρηγορητικό, γιατί σημαίνει ότι έχουμε την ευκαιρία στα δυσμάς του βίου ή ακόμη και κατά την τελευταία ανάσα να επαναφηγηθούμε τον βίο με τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε να πούμε καλώς. Έχει κάποιος να κάνει ερώτηση, κάτι ήθελα να πω, αλλά θα μπορούσαμε να κουβεντιάζουμε συνεχώς. Έχει κάποιος να κάνει κάποια ερώτηση στον Θεοφάνη Τάση? Ωραία, θα την κάνω εγώ. Μισό λεπτό. Κοιτάς τον εαυτό σου τον 18χρονο, με την εμπειρία την τωρινή. Τι θα του έλεγες για τον έρωτα? Μακριά ή στην παρανόηση, έτσι είναι τα πράγματα? Οτιδήποτε. Τι θα του έλεγες? Το 18χρονο Θεοφάνη Τάση τώρα, με αυτή την εμπειρία την τωρινή. Θα του έλεγα πως στο τέλος όλα θα πάνε καλά. Αυτό ήταν για τη σύζυγό μου που δεν ήρθε εδώ σήμερα, θα δει το βίντεο μετά. Ένα πόντο τον έχει, γιατί ο έρωτας έχει όλα τα συμπτώματα νόσου, έτσι, δηλαδή σύνδρομα στέρησης και τα λοιπά. Οπότε ήταν, άλλωστε έχει πει βέβαια ο Νίτσε ότι με τον έρωτα και την τέχνη ο άνθρωπος είναι μόνο οι δύο δρόμοι που σηκώνεται 10 πόντους από το έδαφος. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Και τώρα στην εικονιστική εποχή, μια που ασχολείσαι με αυτή, μια που αναφέρεσαι, ξαναλέω, μιλάμε στον ελληνικό γιατί είμαστε φίλοι.
Αλλά οι ερωτήσεις που κάνουμε δεν τις έχουμε καν συζητήσει πριν. Αλλά στην εικονιστική εποχή, που ο έρωτας τι είναι αφή, είναι μυρωδιά ίσως, για κάποιους από εμάς το πρώτο, είναι δηλαδή οι 5 αισθήσεις. Τώρα που οι 5 αισθήσεις δεν λειτουργούν με το διαδίκτυο ακριβώς, τα παιδιά δεν πιάνονται, δεν αγγίζονται, δεν μυρίζονται, δεν ακούνε καν, ή μπορεί και να ακούνε μέσω chat, δεν ξέρω τι κάνουν εκεί. Ο έρωτας θα έχει μια εγγενή αναπηρία που θα αναπτύσσουν τα παιδιά μεταξύ τους, λες? Από τη μία, λόγω της εξαήλωσης του εαυτού που συντελείται εξαιτίας της ψηφιοποίησής του, ο έρωτας συντελείται πολύ περισσότερο ως επικοινωνία μεταξύ ψηφιακών εικόνων εαυτού. Ο έρωτας συντελείται πολύ περισσότερο φαντασιακά από όσο συντελούνται πάντα. Πάντα ο έρωτας από τα μάτια πιάνονταν, αλλά δεν έμενε στα μάτια. Σήμερα ο έρωτας πολλές φορές ξεκινάει από τα μάτια, από την όραση και καταλήγει στην όραση ή καταλήγει σε ένα σώμα που είναι πολύ διαφορετικό από ό,τι παλαιότερα. Ένα σώμα που δεν γίνεται κορμί. Δηλαδή περνούμε από τη συνθήκη της παράστασης, της εικόνας, στο σεξ, στην σωματικότητα. Και αυτή η σωματικότητα, αυτή η εμπειρία του σεξ, είτε επαληθεύει, επικροτεί την αρχική εντύπωση της ψηφιακής εικόνας, είτε εκπληρώνεται δηλαδή η υπόσχεση της λύτρωσης από τον άλλον, ή δεν την εκπληρώνει, οπότε χωρίζουμε μετά τον έρωτα μεν, πριν από την αγάπη δε. Η παύση είναι σκέψεις. Φαντάζομαι, δεν ξέρεις πώς θα... Ναι. Λοιπόν... Έχουμε τρομοκρατήσει το κοινό. Όχι. Τόσο πολύ που νομίζω ότι θα πρέπει η Τζέννη Βαλατσινού να οργανώσει μια, όχι ημερίδα, περί έρωτος, αλλά εν πάση περιπτώσει κάνα 2-3 ώρα να κάνουμε μια συζήτηση. Μετά όμως στο διάδρομο δεν θα απαντήσω σε καμία ερώτηση, γιατί γίνεται αυτό που γίνεται με τους φοιτητές μου. Μέσα στο μάθημα κανένας δεν σηκώνει το χέρι και με το web που έρχεται το διάλειμμα και θέλω να πιω λίγο νερό, κατευθείαν μαζεύονται και ήθελα να σας ρωτήσω κάτι ιδέα, ντρεπόμουν να σηκώσω το χέρι στην τάξη και... Κάποιος να έχει ερώτηση μπορεί να δημιουργήθηκε εδώ μεταξύ. Αρπάξτε την ευκαιρία. Κάποιος θέλει? Ωραία. Παρακαλούμε, ναι. Μισό λεπτό. Υπάρχει διαφορά μεταξύ ανδρών και γυναικών σε αυτό το θέμα και τι είναι το πώς μεγαλώνουμε, καθορίζει το πώς βιώνουμε τον έρωτα, πώς τον αισθανόμαστε, ή είναι κάποια βιολογική διαφορά μεταξύ ανδρών και γυναικών, ή μας επηρεάζουν ακόμα και το Hollywood, ας πούμε. Μ' αρέσει που το λέτε αυτό το θέμα, λίγο ακατονόμαστο. Υπάρχει ένας μύθος, η ελληνική μυθολογία είναι πολύ πλούσια, όπου ο Τηρεσίας ζητά από τον Δία να του επιτρέψει να βιώσει τον έρωτα και ως γυναίκα και τελικά τον βιώνει ως γυναίκα και διαπιστώνει εκεί ότι ο έρωτας είναι υπερπολαπλάσιος από ό,τι ήταν ως άντρας και η Ήρα θυμώνει γι' αυτό και για να τον τιμωρήσει τον τυφλώνει. Εάν λοιπόν θέλετε να ακολουθήσετε την αρχαία ελληνική ερμηνεία, φαίνεται πως οι γυναίκες είναι ευνοημένες στον έρωτα. Τον βιώνουν με έναν πλουσιότερο και εντονότερο τρόπο από ότι άντρες. Θα κάνουμε ένα «Είμαι εδώ για σένα» για άντρες. Πρέπει να πούμε τη δική μας πλευρά, έτσι. Άλλη ερώτηση, νομίζω ότι είδα και ένα άλλο χέρι κάπου ή όχι. Πέφτουν τα φώτα. Γιατί συγγνώμη, ναι, δεν το είδα, παρακαλούμε. Ήταν πολύ κοντά. Πολλές φορές κάτι που είναι πολύ κοντά μας δεν το βλέπουμε. Η όραση είναι προοπτική. Ως μητέρα και έχοντας εδώ πολλές φίλες μου που είναι μητέρες, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αγωνία με τα παιδιά μας για ακριβώς με τον τρόπο που αντιλαμβάνονται τον έρωτα και όπως είπες Μάκη πριν για αν θα βιώσουν έναν έρωτα με αναπηρία. Υπάρχει κάποια μικρή οδηγία τι μπορούμε να κάνουμε ή τι δεν πρέπει να κάνουμε, γιατί ξέρετε βάζουμε αυτή την κασέτα που λέμε μην κάνεις αυτό, μην κάνεις εκείνο, δεν είναι έτσι, δεν είναι το άλλο. Προσπαθούμε και όσο προσπαθούμε νομίζω τόσο πιο πολύ έχουμε τείχο από τα παιδιά. Νομίζω το απάντησε ο Μάικς νωρίτερα όταν περιέγραψε τον έρωτα με ίωση. Δεν μπορούμε να προστατεύσουμε τα παιδιά μας από τις ιώσεις και δεν θα ήταν και φρόνημα να τα προστατεύσουμε, γιατί άμα τα προστατεύσουμε δεν θα αναπτύξουν αντισώματα. Είναι απολύτως απαραίτητο να αρρωστήσουν και μάλιστα πολλές φορές ενώ είναι μικρά.
Αντίστοιχα με τον έρωτα, είναι προτιμότερο να αρρωστήσει κανείς πολλές φορές όταν είναι νεότερος, παρά όταν είναι μεγαλύτερος. Δεν είναι κατά ανάγκη κακό να ερωτεύεται κανείς και μεγαλύτερος, απλά είναι προτιμότερο να έχεις ισχυρά αντισώματα από όσο το δυνατόν μικρότερη ηλικία. Οπότε αυτή η αποστροφή που έχουμε απέναντι στην οδύνη σήμερα, ότι προσπαθούμε με οποιονδήποτε τρόπο να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας και αυτούς που αγαπούμε από την οδύνη, είναι μάλλον εσφαλμένη. Θα πρέπει να αποδεχθούμε την οδύνη ως ένα συστατικό της τροτότητάς μας. Έχουμε σώματα, είμαστε θνητοί, θα υποφέρουμε. Ο μόνος τρόπος για να μην υποφέρουμε είναι να μην έχουμε σώματα και να μην είμαστε θνητοί. Καθόμαστε εδώ σε αυτή την αίθουσα με μια ψευδαίσθηση αθανασίας. Μπορεί κάποιος από εμάς να βγει έξω ομιγένετο και να το χτυπήσει ένα αυτοκίνητο. Έτσι. Δεν είμαστε αιώνιοι. Μπορεί να το αποθούμε. Μπορεί να επιστρατεύουμε την τεχνολογία για να μας προστατεύσει και να μας ενισχύσει αυτή την αυταπάτη αθανασίας, αλλά όσο περισσότερο ενισχύουμε αυτή την αυταπάτη αθανασίας, τόσο αδυνατούμε να βιώσουμε πληρέστερα την εμπειρία του παρόντος. Γιατί η πληρέστερη εμπειρία του παρόντος προϋποθέτει ακριβώς αυτή την επίγνωση της τροτότητάς μας, της θνητότητάς μας. Το ότι είμαστε ευάλωτοι. Μόνο με αυτό μπορούμε και να χαρούμε, μπορούμε και να αγαπήσουμε και να φροντίσουμε τους εαυτούς μας. Οπότε δεν θα πρέπει να αγχωνόμαστε με την υπερβολική προστασία των παιδιών μας από τον έρωτα. Θα υποφέρουν όσο και εμείς. Και μακάρι να υποφέρουν και περισσότερο για να πάνε τα πράγματα καλύτερα στο τέλος. Ναι. Νομίζω ότι ίσως η Τζέννη ήθελε να πει όχι να προστατεύσουμε, πώς θα τα βοηθήσουμε τα παιδιά να έχουν αυτή την καταπληκτική εμπειρία. Να μπορέσουν να αρρωστήσουν ευχάριστα, όπως είπατε και εσείς. Νομίζω ότι από την περιγραφή σας ο έρωτας κινδυνεύει. Η σύγχρονη εποχή τα παιδιά τα απομακρύνει από τον εαυτό τους και από τις αληθινές εμπειρίες. Οπότε ίσως επειδή είχαμε και μια κουβέντα, μήπως αυτό ήθελε να πει πιο πολύ. Και το στίγμα σας αυτό. Τα παιδιά δεν ερωτεύονται. Συσχετίζονται με έναν τρόπο που δεν είναι σύνδεση καν αυτή την εποχή. Αυτό ίσως είναι η αγωνία μας σαν μαμάδες, ενδεχομένως. Η κυρία Στρατή είναι ψυχολόγος. Είμαι ψυχαναλήτρια. Αλλά θέλω να πω ότι αυτό είναι μια πολύ ωραία ερώτηση που από την καρδιά μας. Κοιτάξτε, ο έρωτας έχει ως αφετηρία την σχέση που έχουμε με τον εαυτό. Αλλά η σχέση που έχουμε με τον εαυτό σήμερα, ιδίως οι νεότερες γενιές, είναι διαμεσολαβημένη. Είναι διαμεσολαβημένη μέσω της τεχνικής, μέσω της οθόνης, λίαν συντόμως μέσω ψηφιακών βοηθών, των οποίων η φωνή θα ακούγεται παντού μέσα στο σπίτι και με τις οποίες φωνές τα παιδιά μας θα μιλούν και θα έχουν συνηθίσει να υπάρχει μια ασώματη ύπαρξη, η οποία είναι ευφυής και διαδραματίζει κάποιο ρόλο μέσα στο σπίτι. Όταν είναι διαμεσολαβημένη η σχέση με τον εαυτό μας και ακολούθως και η σχέση μας με τους άλλους, γιατί όλοι μας επικοινωνούμε μέσω συσκευών με τους άλλους, υπονομεύεται η ικανότητά μας για εγκύτητα. Υπονομεύεται η ικανότητά μας για τον έρωτα. Τουλάχιστον υπονομεύεται με τον τρόπο με τον οποίο το γνωρίζουμε και το βιώνουμε μέχρι σήμερα, διότι θα μπορούσε κανείς να επιχειρηματολογήσει ότι όλα αυτά δεν συνιστούν παρά ανθρωπολογικές ή πολιτισμικές προκαταλήψεις, ότι οι νεότερες γενιές που θα έχουν και εμφυτεύματα, θα είναι περισσότερο κυβερνοοργανισμοί, θα έχουν μια τελείως διαφορετική αντίληψη του έρωτα και της εγκύτητας από ότι εμείς. Ίσως. Εμένα όμως περισσότερο με απασχολεί η ανθρωπινότητα στην παρούσα της μορφή και η υπεράσπιση της ανθρωπινότητας με την παρούσα της μορφή. Το κατά πόσον θα μπορέσουμε να τη διατηρήσουμε, κατά πόσον οι νεότερες γενιές θα δείξουν ενδιαφέρον να υπερασπιστούν και να καλλιεργήσουν αυτή την ανθρωπινότητα, είναι ένα ζήτημα. Επιλέγω να είμαι αισιόδοξος, χωρίς όμως να διαθέτω κάποια βεβαιότητα ως προς αυτό, διότι βλέπω με πόση ευκολία εξειδανικεύουμε μη ανθρώπινα χαρακτηριστικά. Προς επίρρωση και ένα κινητό. Δηλαδή, η αποτελεσματικότητα, η ταχύτητα, η αποστασιοποίηση είναι χαρακτηριστικά αλγορίθμων, τα οποία τα θεωρούμε θετικά χαρακτηριστικά για εμάς τους ανθρώπων. Αντίστοιχα, το να ασφάλει κανείς, το να υποφέρει, το να παραλυρεί σε δημιουργικό ίστρο, θεωρούνται αρνητικά χαρακτηριστικά. Δεν είναι λοιπόν ότι η τεχνητή νοημοσύνη αρχίζει και μας μοιάζει, γίνεται πιο ανθρώπινη. Ίσως μέχρι ενός σημείου να την φανταζόμαστε έτσι. Αλλά εμείς οι ίδιοι αρχίζουμε και μοιάζουμε πολύ περισσότερο στην τεχνητή νοημοσύνη, διότι θαυμάζουμε χαρακτηριστικά αυτή που διαθέτει και συγχρόνως
ακριβώς επειδή φοβόμαστε την τροτότητά μας, τη θνητότητά μας και λαχταρούμε μια αθανασία δίχως τριβές και δίχως οδύνη, τείνουμε να υιοθετούμε χαρακτηριστικά ως επιθυμητά που διαθέτουν οι αλγόριθμοι. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Θεοφάνη Τάση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, Μάκη.